349 είναι από το κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, ΙΒ κεφάλαιο και 20 εδάφιο. Σελίδα 949, ΙΒ 20. Ήσαν δε τινές Έλληνες μεταξύ των αναβενόντων, δια να προσκυνήσωσιν εν τη εορτή. Ούτε λοιπόν ήλθον προς τον Φίλιππον, τον απεβήθ Σαϊδά της Γαλιλαίας και παρεκάλλουν αυτόν λέγοντες, «Κύριε, θέλομεν να είδομεν τον Ιησούν». Έρχεται ο Φίλιππος και λέγει προς τον Ανδρέα. Και πάλι ο Ανδρέας και ο Φίλιππος λέγουσι προς τον Ιησούν. Ο δε Ιησούς απεκρίθη προς αυτούς λέγον, «Ήλθεν η ώρα, δια να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου. Αληθώς, αληθώς σας λέγω, εάν ο κόκκος του σίτου δεν πέσει στην γην και αποθάνει, αυτός μόνος μένει. Εάν όμως αποθάνει, πολύ καρπών φέρει. Ως της αγαπά την ψυχήν αυτού θέλει απολέσει αυτήν, και ως της μισή την ψυχήν αυτού εν το κόσμο τούτο, η ζωή αιώνιον θέλει φυλάξει αυτήν. Εάν εμέ υπηρετεί της, εμέ ας ακολουθεί. Και όπου είμαι εγώ, εκεί θέλει στο υπηρέτης ο εμός. Και αν της εμέ υπηρετεί, θέλει τιμήσει αυτόν ο πατήρ. Τώρα η ψυχή μου είναι τεταραγμένη και τι να είπω, Πάτερ σώσε με εκ της ώρας ταύτης, αλλά δια τούτο ήλθον εις την ώραν ταύτην. Πάτερ, δόξασον σου το όνομα. Ήλθε λοιπόν φωνή εκ του ουρανού και δόξασα και πάλιν θέλω δοξάσει». Να πάμε και στη σελίδα 1041, να διαβάσουμε από την επιστολή προς Κολασαείς του Αποστόλου Παύλου. Είναι από το πρώτο κεφάλαιο και το τρία εδάφιο. Σελίς 1041, Κολοσαείς Α κεφάλαιο, τρία εδάφιο. Ευχαριστούμε τον Θεό και Πατέρα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, προσευχόμενοι πάντοτε, υπερ ημών ακούσαντες, την εις τον Ιησού Χριστόν πίστη σας και την εις πάντας τους Αγίους αγάπην, δια την ελπίδα, την αποτεταμιευμένην δια σας εν της ουρανής, την οποίαν προοικούσατε εν το λόγο της αληθείας του Ευαγγελίου, το οποίο ήλθεν σε εσάς, καθώς και σε όλον τον κόσμο και καρποφορεί, καθώς και εις εσάς αφής ημέρας οικούσατε και γνωρίσατε τη χάρη του Θεού εν αληθεία, καθώς και μάθατε από επαφρά του αγαπητού συνδούλου ημών, ώστις είναι δια σας πιστός διάκονος του Χριστού, ώστις και εφανέρωσεν εις ημάς την εμπνεύματι αγάπη σας. Δια τούτο και εμείς, αφής ημέρας οικούσαμεν, δεν πάβομεν, προσευχόμενοι δια σας και δεόμενοι, να εμπλιστείτε από τις επιγνώσεως του θελήματος αυτού με τα πάση σοφίας και πνευματικής συνέσεως, δια να περπατήσετε αξίως του Κυρίου, ευαρεστούτες κατά πάντα, καρποφορούντες εις πάντα έργων αγαθών και αυξανόμενοι εις την επίγνωση του Θεού, ενδυναμούμενοι εν πάση δυνάμη κατά το κράτος της δόξης αυτού, εις πάσαν υπομονή και μακροθυμίαν μετά χαράς, ευχαριστούντες τον Πατέρα, ως της έκανε ημάς αξίους της μερίδος του κλήρου των Αγίων εν το φωτί, ως της ηλευθέρωσεν ημάς εκ της εξουσίας του σκότους και μετέφερεν εις την βασιλείαν του αγαπητού αυτού Υιού. Αμήν. Μια σημαντική μέρα για την Ιερουσαλήμ, όπου εκπληρώνεται ο γεγραμμένος λόγος του Θεού ότι ο βασιλεύς της Ιερουσαλήμ θα εισέλθει επί πόλου όνου και Υιού υποζυγίου, και το αποτέλεσμα ήταν όλα τα Ιεροσόλυμα να βγουν και να φωνάζουν «Ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι». Βέβαια αυτοί σε λίγο άλλαξαν γνώμη, αλλά δεν είναι αυτό το ζήτημα σήμερα το θέμα μας. Το θέμα μας είναι κάποιοι Έλληνες προσήλυτοι, οι οποίοι πήγαν να προσκυνήσουν, άκουσαν, είδαν τον Ιησού να εισέρχεται, να φωνάζουν «Ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου», Οσανά, και μία μεγάλη σημαντική, σημαντικότατη επιθυμία γεννήθηκε στην καρδιά τους. Μία που είναι η αρχή των μεγάλων πραγμάτων του Θεού στη ζωή του κάθε ανθρώπου. «Θέλομεν να είδομεν τον Ιησούν». Και η απάντηση του Κυρίου ήταν «Ήλθεν η ώρα για να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου». Σε αυτή λοιπόν την επιθυμία που μόνο ο Θεός μπορεί να βάλει στην καρδιά μας
αν ο άνθρωπος το αποδεχτεί, θέλω να βλέπω τον Ιησού. Θέλω να βλέπω τον Ιησού στη ζωή μου. Θέλω να βλέπω τον Ιησού μόνο στην οικογένειά μου. Θέλω να βλέπω τον Ιησού Χριστόν στην εκκλησία. Θέλω να βλέπω τον Ιησού Χριστόν στη δουλειά. Θέλω να βλέπω τον Ιησού Χριστό στην είσοδό μου και στο έξοδό μου, στο σπίτι μου. Θέλω να βλέπω μαζί μου, δίπλα μου, τον Ιησού Χριστόν. Είναι η επιθυμία που έχει άμεσα συγκλονιστικά αποτελέσματα. Την πρόθεση του Θεού να δοξάσει το όνομα του Ιησού Χριστού, του Υιού του ανθρώπου, στη ζωή αυτού του ανθρώπου, αυτής της οικογένειας, αυτής της εκκλησίας. Θέλω να βλέπω τον Ιησού Χριστόν. Ξέρετε, υπάρχουν πολλές άλλες επιθυμίες. Θέλω να βλέπω το παιδί μου να προοδεύει. Θέλω να βλέπω την οικογένειά μου ευτυχισμένη. Θέλω να βλέπω την εκκλησία να αυξάνει. Θέλω να βλέπω το Θεό να σηκώνει εργάτες. Θέλω να βλέπω τη δουλειά μου να προωθεύει. Θέλω να βλέπω όλα να προκόβουν. Δεν είναι κακές επιθυμίες, αλλά δεν έχουν το αποτέλεσμα που έχει μία επιθυμία. Θέλω να βλέπω στη ζωή μου το Χριστό. Θέλω να βλέπω στα παιδιά μου το Χριστό. Θέλω να βλέπω στην οικογένειά μου το Χριστό. Θέλω να βλέπω στη δουλειά μου μόνο το Χριστό. Η ανταπόκριση είναι μοναδική και συγκλονιστική. Ήλθε η ώρα, λέει ο Θεός, να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου σε αυτούς. Και αμέσως μετά, επειδή τους βλέπει σαν υπηρέτες του πλέον, σαν μέλλοντες και χρησμένους, που θα δούμε τώρα ποιοι είναι και χρησμένοι, σαν μέλλοντες και χρησμένους, που θα δούμε τώρα τι θα κάνει ο Θεός με τους και χρησμένους του, επειδή τους βλέπει μέλλοντες και χρησμένους υπηρέτες του, τους εξηγεί και τους λέει: αληθώς αληθώς σας λέγω, εάν ο κόκκος του σίτου δεν πέσει στη γη και αποθάνει, αυτός μένει, μόνος μένει. Μόνο αν αποθάνει πολύ καρπον φέρει. Όλους αυτούς τους βλέπει σαν ένα σπόρο. Αλλά αν αυτός ο σπόρος δεν πεθάνει για τον κόσμο, θα μένει μόνος του. Μόνος του. Θα βλέπει όλους να φεύγουν από κοντά του. Την οικογένειά του, τα παιδιά του, τα εγγόνια του, τα αδέλφια του. Μόνος θα μένει, έστω και αν έχει αυτή την ωραία επιθυμία να βλέπει τον Χριστό. Δεν φτάνει. Ήλθε η ώρα να δοξαστεί ο Υιός του ανθρώπου σε αυτόν τον άνθρωπο. Αλλά μόνο όταν κατανοήσει ότι είναι θείο σπέρμα και ότι το θείο σπέρμα για να έχει πολλαπλάσιο, εκατονταπλάσιο καρπό είναι απαραίτητο να πεθαίνει, να πεθάνει και να συνεχίζει να πεθαίνει για τον κόσμο. Και εξηγεί, μόνο όποιος αγαπά την ψυχή αυτού τελικά δεν θα έχει αποτέλεσμα, θα την απολέσει. Εάν όμως κάποιος μισεί την ψυχή αυτού μέσα στον κόσμο αυτό, μισεί τη ζωή του έτσι πως την έκανε μέσα στον κόσμο, αυτός θα τη διαφυλάξει η ζωή αιώνιων. Αυτός είναι που προβλέπει αλλά και προγνωρίζει, δηλαδή, αλλά και έχει πρόθεση ο Χριστός να είναι υπηρέτης του για να γίνει και χρησμένος του. Ο υπηρέτης ο εμός, εάν θέλει εμένα να με υπηρετεί, πρέπει μόνο εμένα να ακολουθεί. Δεν μπορείς να υπηρετείς, να είσαι υπηρέτης και να υπηρετείς τον Κύριο, εάν δεν τον ακολουθείς κατά πάντα. Και δεν μπορεί κανείς να ακολουθήσει τον Χριστό, εάν πραγματικά δεν πεθάνει για τον κόσμο, δηλαδή δεν απαρνηθεί τον εαυτό του, δεν πάρει το σταυρό του στην πλάτη, ώστε να μπορεί να τον ακολουθεί. Δεν μπορεί να εργάζεται ο χριστιανός, ο υπηρέτης, ο μέλλον και χρησμένος δύο κυρίους. Ή τον Θεό ή τον Μαμονά. Ή τον κόσμο
ή το λαό του Θεού, ή τον Βελίαλ, το διάβολο ή τον Χριστό, ή το φως ή το σκοτάδι. Δεν μπορείς να είσαι μεταξύ δύο φρονημάτων. Δεν θα έχεις καρποφορία, δεν θα έχεις αποτέλεσμα, μόνος σου θα μείνεις. Εάν λοιπόν κάποιος θέλει να είναι από αυτούς τους κεχρισμένους του Κυρίου, για τους οποίους διαβάσαμε τι προθέτει και θα μας εξηγήσει πιο καλά ο Λόγος του Θεού στην Καινή Διαθήκη τι σκοπεύει να κάνει ο Θεός, το απαραίτητο είναι να ακολουθεί το Χριστό. Δηλαδή να παρνηθεί τον εαυτό του, να πάρει το σταυρό του, και ο σταυρός δεν είναι μια κακοτυχία, μια αρρώστια, μια δυσκολία, ένας δύσκολος άνθρωπος, αλλά ο σταυρός είναι όπως ο σταυρός του Χριστού, τα πάθη που εξάπαντος θα έλθουνε εάν μένεις πιστός στο λόγο και στο θέλημα του Θεού. Το κόστος για μας που θα υπάρχει εάν προτίθεσαι να μένεις πιστός στο θέλημα του Θεού και στο λόγο του Θεού. Αυτός είναι ο σταυρός. Όχι ο σταυρός που έρχεται από την αμαρτία μας, η ταλαιπωρία που έρχεται από την αμαρτία μας, αλλά ο σταυρός που έρχεται από την υπακοή μας. Η ταλαιπωρία που έρχεται από την υπακοή μας στο θέλημα και στο λόγο του Θεού. Να το πάρεις στην πλάτη. Δεν μπορείς να αφήσεις το σταυρό σου, δεν μπορείς να πεις δεν μπορώ αυτό να το κάνω, εάν θέλεις να σε υπηρέτης. Μπορείς να πεις πραγματικά δεν μπορώ, αλλά βοήθησέ με εσύ που μπορείς για να το κάνω. Και όπου είμαι εγώ, εκεί θα είναι υπηρέτης ο δικός μου. Δεν θα πηγαίνεις όπου θέλεις. Η παρουσία σου θα προσδίδει στη ζωή σου φως, η απουσία σου θα προσδίδει στο περιβάλλον σου σκοτάδι. Και αυτό είναι το θέλημα του Θεού. Θα πηγαίνεις όπου σε στέλνει και θα είσαι φως. Δεν θα πηγαίνεις πουθενά που δεν σε έχει στείλει και θα ανήκει σκοτάδι. Και θα λες αυτά που σου λέει, ώστε να υπάρχει ειρήνη, και δεν θα λες αυτά που δεν σου λέει, ώστε θα υπάρχει ταραχή. Απόλυτος συνεργάτης. Συνεργάτης του Χριστού, ο άνθρωπος, συνεργάτης του ανθρώπου, ο Χριστός. Και εν τέλει αρχίζει τώρα το έργο του κεχρισμένου. Αυτόν θα τιμήσει ο Πατέρας. Αυτόν που είναι ευθύς, δεν λέει άλλα εδώ άλλα εκεί, δεν κατηγορεί εδώ και κατηγορεί και εκεί και επαινεί εδώ και επαινεί εκεί, αλλά το ναι είναι ναι και το όχι είναι όχι. Ευθύς κατά την καρδία του Θεού, τέλειος ελπίζοντας το Θεό, και αν δεν είναι, ο Θεός υπόσχεται ότι θα τον κάνει. Και το κύριο παράδειγμα είναι ο ίδιος ο Ιησούς Χριστός, ο δούλος του Θεού, ο υπηρέτης του Θεού. Τώρα έρχεται μπροστά μου ένας μεγάλος σταυρός. Τι να προσευχηθώ? Σώσω με, σώσε με από το σταυρό μου? Όχι βέβαια, θα προσευχηθώ δόξασε το όνομά σου το Άγιο. Αυτό τον ενδιαφέρει τον κεχρισμένο του Κυρίου, τον Μεσσία, τον Ιησού Χριστόν. Δεν σκέφτεται αυτά που θα περάσει, και αυτά που θα περάσει δεν είναι φοβερά. Θα στρέψει το βλέμμα του ο πατέρας του και θα το πάρει από αυτόν. Αλλά αυτό που τον ενδιαφέρει είναι να δοξάζεται το όνομά σου πατέρα. Και επειδή εγώ δεν μπορώ να το δοξάσω παρά μόνο με την υπακοή μου, βοήθησέ με υπακοή μου να φέρει τη δόξα του ονόματός σου. Άμεση η απάντηση του Θεού σε αυτή την επιθυμία. Και δόξασα και πάλι θέλω δοξάσει. Όμως ο άνθρωπος του Θεού που ακούει, που θέλει, ξέρει και κάτι άλλο που είναι το πιο σοβαρό από όλα. Ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα μόνος του εάν ο Ιησούς Χριστός δεν προσεύχεται γι' αυτό, ναι. Γιατί αυτή είναι η δουλειά του. Αυτό είναι το έργο του Ιησού.
να προσεύχεται για τον κάθε έναν από εμάς ξεχωριστά. Το ερώτημα και το ζήτημα είναι όμως, ποια είναι η προσευχή του Χριστού για μένα? Γιατί είπαμε ότι είναι προσωπικό το μήνυμα σήμερα. Πώς προσεύχεται για μένα? Πατέρα, δώσ' του σοφία, είναι άσοφος. Επανέφερε, τον έχει φύγει. Δώσ' του δύναμη, είναι εντελώς αδύναμος. Συγχώρεσε τον, όλα λάθη κάνει. Η μία μορφή προσευχής που κάνει ο Πατέρας για τον κάθε ένα, ο Χριστός για τον κάθε ένα από εμάς τον Πατέρα. Η άλλη όμως προσευχή είναι, Πατέρα, ευλόγησε τον πιο πολύ. Δόξασε το όνομά σου πιο πολύ. Χρησιμοποίησε τον πιο πολύ. Δώσ' του πιο πολύ δύναμη. Δώσ' του πιο πολύ αγάπη. Δώσ' του, χρησιμοποίησε τον πιο ένδοξα. Άρα λοιπόν, επειδή ξέρω ότι ο Χριστός προσεύχεται για μένα, το πρώτο πράγμα που πρέπει να εξετάσω είναι πώς προσεύχεται για μένα. Γι' αυτό και θα διαβάσουμε από την επιστολή προς Κολοσσαείς που ο Απόστολος Παύλος δεν έχει πάει ποτέ. Ό,τι έχει μάθει, το έχει μάθει από το σύντουλό του τον Επαφρά, ο οποίος ήταν και αυτός που επισκέφθηκε τις Κολοσσές, μίλησε για τον Χριστό, σώθηκαν και δημιουργήθηκε μια ευλογημένη εκκλησία. Και ο Απόστολος Παύλος, ακούγοντας τα λόγια και τις πληροφορίες που έχει και τη γνώση που έχει από τον Επαφρά, έχει μια προσευχή μεσητική αυτής που λέει πιο πολύ ευλόγησέ τους. Το ερώτημα είναι, γιατί ο Απόστολος Παύλος προσεύχεται για τους αδελφούς τους Κολοσσές με αυτή την ωραία προσευχή για μεγαλύτερη ευλογία? Τι το ξεχωριστό έχουνε? Για ποιο λόγο? Γιατί τίποτα δεν γίνεται στη ζωή μας χωρίς λόγο. Τα πάντα έχουνε κυρίαρχη αιτία την καρδιά μας, τα λόγια μας που βγαίνουν εκ του περισσεύματος της καρδίας, τη συμπεριφορά μας, τον τρόπο μας, αλλά βασικά τη σχέση μας με το Θεό. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος λέει, ευχαριστούμε τον Θεό και Πατέρα του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, προσευχόμενοι πάντοτε για υπέρ ημών. Με ευχαριστία σε ευχαριστούμε, Πατέρα, για αυτούς τους αδελφούς. Ευλόγησε τους πιο πολύ. Και αν τότε προσευχόταν ο Παύλος, σήμερα για τον κάθε έναν από εμάς προσεύχεται ο Χριστός. Για ποιο λόγο λοιπόν προσεύχεται τόσο χαρούμενος, ευχαριστημένος ο Παύλος, ο Ιησούς Χριστός για αυτούς τους αδελφούς? Γιατί πρώτον άκουσαν την εις τον Ιησού Χριστόν πίστη σας, την εμπιστοσύνη που έχεις μόνο στο Χριστό, μόνο στα λόγια του Χριστού, και την εμπιστοσύνη που έχεις ότι η ζωή σου είναι στα χέρια τους, στα χέρια του. Δεν είναι εύκολο, με χάρη Θεού. Αλλά είναι απαραίτητο να το έχω, να το έχεις, είναι απαραίτητο να το ζητάμε. Κάνε, Κύριε, η πίστη μου να είναι απόλυτη σε σένα και μόνο σε σένα. Η ζωή μου να στηρίζεται στο λόγο σου και μόνο στο λόγο σου. Η πορεία μου να προδιαγράφεται από το λόγο σου και μόνο από το λόγο σου. Δώσε μου αυτή την πίστη, αυτή τη μοναδικότητα που τόσο σου αρέσει. Μιλάμε για μοναδικότητα. Και η μοναδικότητα έγκυται στη σχέση μου με τον Χριστό. Και εξ αυτού η μοναδικότητά μου έγκυται στη σχέση του Χριστού με μένα. Εμπιστεύομαι τον Χριστό και μόνο τον Χριστό. Περιμένω από τον Χριστό και μόνο από τον Χριστό. Ζητάω από τον Χριστό και μόνο από τον Χριστό. Θέλω τον Χριστό και μόνο τον Χριστό να βλέπω στη ζωή μου. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Και την εις πάντας τους Αγίους αγάπη. Είστε γεμάτοι από την αγάπη του Θεού, αλλά όχι στους περισσότερους, αλλά σε όλους τους Αγίους. Δεν έχει σκανδαλιστεί η καρδιά σας, δεν έχει πικραθεί η καρδιά σας,
Δεν έχει παραπονεθεί η καρδιά σας για τίποτα και για κανέναν, ναι. Αλλά όλους, οτιδήποτε, καθώς γνωρίζουμε ότι ζούμε σε μια εκκλησία όχι αγγέλων αλλά αμαρτωλών ανθρώπων, για κανέναν άνθρωπο δεν έχω παράπονο, αλλά προς όλους τους ανθρώπους εκφράζω την αγάπη του Θεού που είναι εγκεχημένη στην καρδιά μου. Με πολύ αγάπη προσεύχομαι, συμπεριφέρομαι, έχω κατάλληλο τρόπο, έχω κατάλληλα λόγια προς όλους τους ανθρώπους. Η καρδιά τους είναι πεπλατημένη και τους χωράει όλους. Πολύ σοβαρό. Δεν είναι κανείς απ' έξω από την καρδιά που είναι γεμάτο από αγάπη. Τους χωράει όλους. Όλους τους υπηρετεί. Σε όλους μιλάει καλά. Σε όλους συμπεριφέρεται καλά. Για όλους προσεύχεται υπέρ αυτών. Όλους θέλει να τους βοηθήσει. Για όλους είναι κοντά. Γι' αυτό ο Παύλος, ο Χριστός προσεύχεται με τόσο χαρά για αυτούς, για αυτόν τον άνθρωπο. Και το τρίτο, για την ελπίδα της αιώνιας ζωής, για την ελπίδα της αρπαγής της Εκκλησίας, για την ελπίδα ότι το όνομά μας είναι γραμμένο στο βιβλίο της ζωής, για την ελπίδα που είναι αποτεταμιευμένη για όλους αμάς, για όλους αυτούς, για κάθε έναν από εμάς στον ουρανό. Ώστε όταν ακούσατε το λόγο της αληθείας του Ευαγγελίου, τότε το Ευαγγέλιο καρποφόρησε και καρποφορεί στη ζωή σας. Να λοιπόν, για ποιο λόγο είναι τόσο χαρούμενος? Γιατί το Ευαγγέλιο έχει καρπό. Έχει πολύ καρπό. Έχει καλό καρπό. Καθώς εσείς ακούσατε και γνωρίσατε για τη χάρη του Θεού εν αληθεία. Γνωρίσατε τη χάρη του Θεού. Η χάρη του Θεού δεν είναι θεωρητική γνώση σε εσάς, είναι βιωματική εμπειρία. Είναι εμπειρία η χάρη του Θεού. Ξέρω τι σημαίνει ότι κατά χάριν ο Χριστός με έσωσε γιατί δεν άξιζα. Ξέρω τι σημαίνει ότι κατά χάριν ο Χριστός με αγαπάει γιατί δεν αξίζω. Ξέρω τι σημαίνει ότι κατά χάριν ο Χριστός προσεύχεται για μένα γιατί δεν κάνω τίποτα, δεν μπορώ να κάνω τίποτα για Αυτόν. Ξέρω ότι κατά χάριν ο Χριστός με το αίμα Του με συγχωρεί από κάθε αμαρτία. Έχω πείρα και ζω με αυτή την πείρα και συνεχίζω να έχω αυτή την πείρα. Και έτσι ο Απόστολος Παύλος, ο Λόγος του Θεού, αποδεικνύει για ποιους λόγους μεσητική, η μεσητική προσευχή του Χριστού είναι γεμάτη χαρά και εκζήτηση όλο και περισσότερης ευλογίας. Γιατί έχει απόλυτη εμπιστοσύνη στο Χριστό και μόνο στο Χριστό. Γιατί η καρδιά του είναι μεγάλη, πλατημένη, γεμάτη από την αγάπη του Θεού και χωράει όλους τους αδελφούς χωρίς καμία εξαίρεση για οποιοδήποτε λόγο. Και η ελπίδα του είναι βεβαία και ασφαλής στο ότι ο Κύριος του χάρισε αιώνια ζωή και θα έρθει να τον παραλάβει. Και έτσι ζει τη βιωματική του εμπειρία μέσα στη χάρη του Χριστού. Και τότε αλλάζει επίπεδο ο Θεός. Τότε η προσευχή του γίνεται τελείως διαφορετική. Τότε μπαίνει στο χρίσμα. Τότε μπαίνει στον κεχρισμένο. Δια τούτο και εμείς, 9 εδάφιο, από την ημέρα που τα ακούσαμε όλα αυτά, που τα έχετε, δεν πάβουμε να προσευχόμεθα για σας, για να εμπλιστείτε από όλη την επίγνωση του θελήματος του Θεού και μάλιστα με τα πάσης σοφίας και πνευματικής συνέσεως. Ένας άλλος δούλος, ένα άλλο επίπεδο, ένας άλλος χριστιανός
ένας άλλος άνθρωπος, ένας άλλος συνεργάτης του Θεού, με επίγνωση απόλυτη του θελήματος του Θεού. Δεν βρίσκεται πια στο σκοτάδι, έχει άπλετο φως. Δεν βρίσκεται σε ταραχή, έχει απόλυτη ειρήνη. Δεν βρίσκεται σε αγωνία, δεν βρίσκεται σε φόβο, αλλά η τελεία αγάπη του Θεού πλέον έχει διώξει έξω το φόβο, ώστε του αποκαλύπτει με τα πάσης σοφίας τι είναι το θέλημα του Θεού και με τα πάσης πνευματικής συνέσεως πως μπορεί να περπατάει στο θέλημα του Θεού, ώστε αυτός ο άνθρωπος πια μπορεί να απολαμβάνει το υπέροχο αυτό χαρακτηριστικό, να περπατάει αξίως του Κυρίου, αξίως του Κυρίου των δυνάμεων. Λέει η γυναίκα αυτή είναι άξια σύζυγος αυτού του ανθρώπου. Τα παιδιά αυτά είναι άξια, φέρουν αξίως το όνομα του πατέρα τους. Σκεφτείτε αδερφοί τώρα τον άνθρωπο αυτό που η προσευχή του Χριστού τον καθιστά, καθώς του αποκαλύπτει το θέλημα του Θεού με τα πάση σοφίας και πνευματική συνέσεως, να μπορεί να περπατάει μαζί με τον Χριστό αξίως. Σκεφτείτε τη διαφορά του ανθρώπου με τον Κύριο, και τώρα τον φέρνει ο Θεός τον άνθρωπο αυτό με την προσευχή του Κυρίου δίπλα και του λέει τώρα περπάτα αξίως μαζί με τον Χριστό. Ο Χριστός θα συνεργάζεται με σένα γιατί είσαι άξιος συνεργάτης του, και εσύ θα συνεργάζεσαι με τον Χριστό γιατί σε έκανε άξιο συνεργάτη του, άξιο συνεταίρο του. Αυτός λέει ο συνέταιρος είναι χάλιας, ο άλλος κάνει όλη τη δουλειά. Αν δεν ήταν αυτός τίποτα δεν θα είχε γίνει. Έρχεται ο Θεός και λέει όχι, εσένα θα σε κάνω ίδιο με τον Χριστό. Πού? Όχι στον ουρανό, εδώ στη γη. Πώς? Όχι στον ουρανό, στο έργο του Θεού. Θα σε φέρω σε ισότητα. Θα σε κάνω ένα με τον Χριστό. Δεν θα είσαι πια εσύ, αλλά η χάρις του Χριστού που θα κατοικεί μέσα σου. Και δεν θα είναι ο Χριστός, αλλά εσύ που θα κατοικείς μέσα στο Χριστό. Θα είσαστε ένα. Άλλο επίπεδο χριστιανού, άλλο επίπεδο δούλου, που είναι αποτέλεσμα αυτής της μεσητικής προσευχής του Χριστού. Με αποτέλεσμα θα ευαρεστείτε κατά πάντα το Θεό. Υπάρχει άνθρωπος που μπορεί να είναι ευάρεστος και να ευαρεστεί κατά πάντα το Θεό? Να μην έχει μόμο, να μην έχει ελάττωμα, να μην έχει λάθος? Μιλάμε για τον κεχρισμένο του Κυρίου, που φέρει το χρίσμα του παντοδυνάμου. Ναι, ο άνθρωπος αυτός θα ευαρεστεί κατά πάντα το Θεό, γιατί δεν θα είναι αυτός, αλλά θα είναι ο Χριστός που ευαρεστεί κατά πάντα το Θεό. Ναι, θα ευαρεστεί κατά πάντα στο έργο του Χριστού Θεού, γιατί δεν θα το εργάζεται αυτός, αλλά ο ίδιος ο Χριστός. Θα ευαρεστεί κατά πάντα στα λόγια, με τα λόγια του τον Θεό, γιατί δεν θα μιλάει αυτός, αλλά ο Χριστός που θα κατοικεί μέσα του. Υπάρχει τέτοιος άνθρωπος? Ναι, ο κεχρισμένος του Κυρίου, αυτός για τον οποίον ο Θεός, ο Χριστός προσεύχεται αυτή την ιδιαίτερη προσευχή και έχει και συνέχεια. Καρποφορούντες εις πάνεργων αγαθών. Πλήρης, τέλεια καρποφορία σε κάθε έργο που ο Θεός φέρνει μπροστά σου, χωρίς αποτυχίες, χωρίς ζημιές, χωρίς απώλειες, αλλά απόλυτη καρποφορία σε κάθε έργο, όχι σε μερικά έργα που θα αποφασίζεις, αλλά σε κάθε έργο που αποφασίζει ο Θεός και σου οδηγεί ο Χριστός. Αλάθητος,
αμόμητος, εκκλησία Αγία, τέλεια, μη έχουσα κοιλίδα ή ρητίδα ή τίτνοτι ούτων. Ποια είναι αυτή η κεχρισμένη του Κυρίου? Υπάρχει, υπήρξε, αλλά και θα υπάρξει, καθώς είναι γεργραμμένο η δόξα του εσχάτου του του οίκου, θα είναι μεγαλυτέρα στις του πρώτου. Υπάρχει, θα υπάρξει. Γι' αυτό δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Αμφιβολία υπάρχει μία. Εγώ θα είμαι. Εσύ θα είσαι. Η οικογένειά μου θα είναι. Η γυναίκα μου θα είναι. Εμείς σαν εκκλησία θα είμαστε. Αυτό είναι το ερώτημα μόνο. Και αυξανόμενοι, ακούστε αδερφοί, τι σημαίνει και χρησμένος του Κυρίου. Και αυξανόμενοι εις την επίγνωση του Θεού. Θα σου αποκαλύπτεται ο Θεός όλο και όλο και περισσότερο. Θα σου αποκαλύπτεται το πρόσωπό Του, ο χαρακτήρας Του, η δόξα Του, το έλεος Του, η αγάπη Του, η μακροθυμία Του, το έργο Του, το σχέδιό Του, η πρόθεσή Του. Ένας άνθρωπος μέσα σε φως, με πλήρη αποκάλυψη του Θεού και του θελήματος Αυτού. Αυτή είναι η πρόθεση του Θεού για τις έσχατες ημέρες. Αυτή είναι η πρόθεση του Θεού για τον κάθε έναν από σας και από μας. Ενδυναμούμενοι, εν πάση δυνάμει, κατά το κράτος της δόξης Αυτού. Μία δύναμη που θα έρχεται πάνω σου από τον ίδιον το Θεό. Και τι δύναμη? Σαν το κράτος την εξουσία της δόξας Του. Όχι μία απλή ενίσχυση, αλλά μία δύναμη παρόμοια με την παντοδυναμία του Θεού, κατά το κράτος της δόξης Αυτού. Αυτό δεν είναι ανθρώπινο. Είναι μόνο θεϊκό, μόνο ουράνιο, αλλά είναι υπεσχημένο και αποτέλεσμα αυτής της συγκεκριμένης μοναδικής μεσητικής προσευχής στους ανθρώπους που ξεκίνησαν θέλοντας να βλέπουν το Χριστό στη ζωή τους, προχώρησαν με απόφαση να ακολουθούν τον Χριστό κουβαλώντας το σταυρό τους, αφού προηγούμενα έχουν απαρνηθεί τον εαυτό τους και έχουν πεθάνει για τον κόσμο για να μην είναι μόνοι, και τέλος με μεγάλη αφιέρωση εμπιστεύονται τον Χριστό και τα λόγια Του. Καρδιά τους είναι πλατιά να αγαπάει όλους τους Αγίους, και η ελπίδα τους μία και μοναδική, η αιώνια ζωή. Είναι μέσα στη βιωματική εμπειρία της χάρης του Θεού. Ενδυναμούμενοι λοιπόν, εν πάση δυνάμει, σύμφωνα με το κράτος της δόξης Αυτού, που εις πάσαν υπομονήν και μακροθυμίαν μεταχαράς. Δεν χάνουν ποτέ την υπομονή τους. Μέχρι πότε? Μέχρι να έρθει ο Χριστός. Δεν χάνουν ποτέ τη μακροθυμία τους. Μέχρι πότε? Μέχρι να νικήσει ο Χριστός. Έτσι ώστε αυτός ο άνθρωπος πια έχει το προνόμιο να είναι ευγνώμων αληθινά στο Θεό κατά πάντα, χωρίς παράπονα, χωρίς μεψημυρίες, χωρίς γκρίνιες. Μόνο αυτός ο χριστιανός έχει αυτή την ικανότητα, ώστε να ευχαριστεί τον Πατέρα που τον έκανε άξιο της μερίδος του κλήρου των Αγίων εν φωτί. Τον κατέστησε άξιο να απολαμβάνει αυτή τη μοναδική μερίδα, τη μοναδική μερίδα
των ιδιαίτερων και ειδικών Αγίων μέσα στο φως του Θεού. Ξέρω ότι δεν άξιζα, αλλά εσύ με αξίωσες. Όχι να είμαι μόνο μέσα στην εκκλησία σου, αλλά να είμαι μέσα στους κεχρισμένους σου. Και όχι μόνο να είμαι μέσα στους κεχρισμένους σου, αλλά να εργάζεσαι το έργο το δικό σου που εργάζεσαι Πατέρα μόνο με τους κεχρισμένους σου. Μια απόλυτη απέραντη ευγνωμοσύνη, γνωρίζοντας ποιος είναι, πόσο μικρός είναι και πού τον έφτασε ο Θεός μέχρι τον ουρανό, όμοιο με τον Υιόν του το μονογενή εδώ στη γη. Ολοκληρώθηκε η πρόθεση του Θεού, ας κάμωμεν άνθρωπο κατά την εικόνα ημών και την ομοίωση ημών. Ένας ιδιαίτερος άνθρωπος, μια άκρος ιδιαίτερη οικογένεια, μια άκρος ιδιαίτερη εκκλησία, ένας άκρος ιδιαίτερος λαός, λαός και χρισμένων του παντοδυνάμου, λαός εκλεκτών του μοναδικού Θεού. Δεν υπάρχει άλλος Θεός. Ευγνωμοσύνη, χαρά, ζώντας καθώς ζει ο άνθρωπος αυτός την ικανότητα να περπατάει αξίως του Κυρίου, καθώς γνωρίζει το θέλημα του Θεού, να ευαρεστεί κατά πάντα το Θεό χωρίς μόμο, να καρποφορεί κατά πάντα σε κάθε έργο αγαθό, πλήρης η καρποφορία, να αυξάνεται στην αποκάλυψη και στην επίγνωση του παντοδυνάμου Θεού που κανένας ποτέ δεν είδε και έζησε, και να λαμβάνει δύναμη από τον ίδιο το Θεό που δεν έχει ξαναδοθεί σε ανθρώπους κατά το κράτος της δόξης αυτού. Απεριόριστη ευγνωμοσύνη, απεριόριστη ταπείνωση, απεριόριστη δοξολογία, απεριόριστη χαρά, αλλά και απεριόριστος φόβος Θεού να συνεχίζει να περπατάει η αξίωση του Κυρίου. Αυτό, αδερφοί, που ακούμε σήμερα είναι υπόσχεση γραμμένη μέσα στο Λόγο του Θεού, την οποία μόνο ο Θεός μπορεί να εκπληρώσει και μόνο ο Θεός μπορεί να υποσχεθεί, και μόνο αυτοί που πραγματικά θέλουν να ζήσουν μόνο για τη δόξα του Θεού θα απολαύσουν, όπως ο Κύριος μπροστά του σταυρός, μπροστά του πόνος, μπροστά του θάνατος, αλλά η καρδιά του γεμάτη από μια επιθυμία: Πάτερ μου, δόξα σών σου το όνομα, και άμεση ανταπόκριση του Θεού: και δόξασα και πάλιν θέλω δόξασαι, και δόξασα και πάλιν θέλω δοξάσει, και δόξασα και πάλιν θέλω δοξάσει. Αμήν. Αμήν.